Τώρα ο Θείος Μαρίνος. Εγώ δεν πέταξα, δώσ' μου και εμένα. Την άλλη πέταξα, την πάνω. Ναι. Όχι. Τελειώσαμε. Όχι σε σένα. Τελειώσαμε. Εγώ θέλω το τελευταίο. Το τελευταίο βράδυ μου. Λοιπόν, και μετά θα πάμε παιδιά στις Αλεπούδες. Πάμε τότε. Α, δεν θέλω γκρίνιες. Εγώ ήθελα να το πετάξω. Πέταξες. Έκλεψες. Όχι, δεν πέταξα κανένα εγώ, ήταν η σειρά μου. Ένα πέταξε ο Δημήτρης. Αυτό το ένα πέταξα. Εσύ πέταξε τα πιο πολλά από όλους. Δεν πέταξα. Μικρέ, έχω κάτι για σένα. Άντε τη χερούλη. Έλα, όλοι θα πετάξουν. Στην κάθε ήθελα κι εγώ. Ρε και φταίει πως το πέταξες. Λοιπόν, χαιρετίστε τις αρκούδες. Γεια σας αρκούδες. Χαιρέτα Βαγγέλη. Βαγγέλη, χαιρέτα. Χαιρέτα το κάμερα. Χαιρέτα, δεν σ' ακούνε. Χαιρέτα με το πλάτανο. Χαιρετίστε τις αρκούδες. Γεια. Πάμε. Το καλύτερο από όλα ήταν αυτό.